Είμαι ο Μπαρφ. Είμαι ο Γκάρφ. Και τώρα θα κάνουμε πρωταθληματάκια με πέναλτι. Το βάζω! Όχι, όχι. Και γκολ. Στα 3. Μην το λέω τα μευτεί, αλλά μην μιλήσω. Η απόκρουση. Πολύ έξυπνο, Έλα, είσαι εσύ το Μπαρφ. Έλα, Μαρφ. Sorry. Όποιος πάει κερδίζει. Έτοιμος για το δεύτερο, Ω, κακό σουτ αυτό, φίλε. Κοίτα που το τέρμα, κοίτα που το πήγε. Εύκολο. Δεν ξέρεις τι κάνεις. Ω, 2-0. Παρά πέναλτι, άφησης. Εγώ κάνω καλά πέναλτι. Και άλλη απόκρουση από τον Γκάρφ. Αν το βάλω με τελείς κέρδισες. Και εγώ με το διάσου. Όχι, λέει όχι. Τώρα πρέπει να το βάλει οπωσδήποτε, αλλιώς θα χάσει. Μπαρφ, άμα το χάσεις, κερδίζει. Γκολ ήτανε. Τι ήτανε. Ω, και άλλη απόκριση. Ο Μαρφ κερδίζει. Η απόκριση και πάλι. 2-0, πρέπει να το βάλει ο Μαρφ. Να δούμε, Μπαρφ. Αν το χάσεις, κερδίζει. Το έλεξα, να το βάλει. 2-1. 2-1 και το γκολ Αν το βάλει κερδίζει. για τον Μπαρφ. Μαρφ. Έξω. Όχι, δεν κερδίζει ο Μπαρφ. Άμα βάλει 2-2 στο τέλος. Τώρα. Πρέπει να το βάλεις, Μπαρφ. Ω, γκολ. 2-2, motherfuckers. Παντελή, πρέπει να το βάλεις. Άμα το χάσεις και το βάλει ο Κόκας, έχασες. Α, πάει στο 4. Είμαστε σε Σομαλία, πάμε στο 4. 2-2 είναι τώρα. Ο Γκάρφ. Να δούμε. Ο Γκάρφ όχι και τόσο καλό στα δύο τελευταία σουτ. Έλα, Μαρφ. Και ο Μαρφ. Γκολ. Ο Πούστης ο Γκάρφ, αλλά γήπεδο. Άρα, είμαι άκουσα από τα ξέρεις. Απόκρουση από τον Γκάρφ. Άλλο ένα να βάλει και γκολ. Και κέρδισε ο Μαρφ. Να ο Μαρφ εδώ. Πρέπει να το βάλεις, Μαρφ. Έλα, Μαρφ. Το έχεις, Μαρφ. Μαρφ, Μαρφ, Μαρφ. Όχι. Έξω. Άμα το χάσει, κερδίζει ο Μαρφ. Άμα το βάλει, συνεχίζει ο αγώνας. Και γκολ! Τι γκολ κάτω από τα πόδια. Άντε ρε, τρύπα, Γκάρφ. 3-3 το σκορ, στα 5. 3-3 να δούμε, αλλά... Μην άφησες, μα δεν μπορώ να ξέρω. Μέσα του στόμα ανάποδα. Πόσα λεπτά είναι το βίντεο? Δεν ξέρω. Απόκριση. 4 λεπτά και 10 λεπτά. Έλα, παλέψε να το βάλω στο γρήγορο. Όχι, άσχημα. Να δούμε. Άμα το βάλει, κέρδισε. Πρέπει να το βάλει. Όχι, είναι στα 5. Αν το βάλει, κέρδισε, ρε. Απόκριση και πάλι. Τώρα άμα το βάλει. Όχι, στα 5 είναι 3-3. Κάνε πέρα. Έλα, κάνε πιο. Έτοιμος. Ω, οριζόντιο. Τι ζώδιο είσαι? Οριζόντιο Δοκάρι. Τι ζώδιο είσαι? Δοκάρι. Εκεί είναι η ηλικία.
Α, ξανά η απόκριση. Για να δούμε τι θα δούμε. Να το τέρμα με το σπιτάκι. Έλα. Μαρφ. Να δούμε ο Μαρφ. Θα το βάλει. Ναι. Ωραία. Όλε! Γκολ! 4-3. Γκολ ο Μαρφ. Τώρα πρέπει να το βάλει. Αν το βάλει πάμε στο 6. Απόκριση! Άμα το βάλει ο Μαρφ κέρδισε. Άμα το χάσει συνεχίζει το μάτς. Πρέπει να το βάλεις Μαρφ. Όχι, κακό σουτ. Ακόμη 4-3. Προς τον Μαρφ. Ω, πολύ κακό σουτ. Τώρα πρέπει να το βάλει. Άμα το βάλει κέρδισε. Όχι, ξανά κακό σουτ. Πέρα, Γκάρφ. Ξανά. Πάλι στο ίδιο σημείο πάνω στα παράθυρα. Άμα το βάλει ο Μαρφ, κερδίζει. Έλα Μαρφ. Απόκρουση από τον Γκάρφ. Περίμενε πέρα, τι σουτ άφησε. 6,5 λεπτά σχεδόν. Άφησε την Μπαρφ. Για να δούμε, έλα Μπαρφ. Πρέπει να το βάλεις Μπαρφ. Ω, απόκρουση και πάνω. Σταμάτη, ωραία. Όπα. Σταματάκι, αμέσως κάνει. Έφυγε η μπάλα. Άι, πιάσει την Μπαρφ. Πέτα την. Μη ζουτάρεις, Έλα, γρήγορα. Έλα. Ω, δοκάρι. Αν το βάλει, κερδίζετε. Όχι, πια εδώ. Εδώ που είμαι εγώ, Παντελή. Στο ίδιο ύψος που είμαι εγώ. Δεν κάνουμε εκεί, ρε μαλάκα. Εκεί είναι, εκεί που αρχίζει το πράσινο που βλέπετε. Έξω. Ξανά. Πρέπει να το βάλεις, Μπαρφ. Ναι, ρε, να τα αφήσει, Ορκίζου. Ορκίζομαι. Να βλέπω. Ω, το πιάσε και πάλι ο Γκάρφ. Πάμε για 10 λεπτά όπου να είναι. Πίσω. Εδώ πίσω. Είσαι πούστης. Και ξανά η απόκρουση. Να τα πιάσα. Φαίνεται για μεγάλα πέναντι αυτά. Ο κόκκας είναι πολύ πιο πίσω. Έξω ξανά. Δεν θα βάλω τώρα, μαλάκες. 4-3 είναι ακόμα. Έβα. Και ξανά έξω. Βαρέθηκα και σε πριν. 4-3. Δεν θα το κάνουμε έτσι, θα κουφαθεί. Ξανά η απόκρουση. Μπορεί να μην φάνηκε καλά, αλλά Έσω. απόκρισε ωραία ο Γκάρφ. Άσο, άστο. Ω, ξανά η απόκρουση από τον Γκάρφ. Να δούμε ο Μπαρφ. Ω, γκολ! 4-4, πάμε στα 6, κυρίες και κύριοι. Για να δούμε, Μάρφ, έχασες την ευκαιρία να κερδίσεις προς το παρόν. Την εύκολη, αλλά έχεις ακόμα τρόπους. Απόκριση και δοκάρι. Να δούμε τώρα ο Μπαρφ. Ο Μπαρφ έχει 3 νίκες. 3-2. Ω, γκολ! Έλα, φέρε, μαλάκα, το σταματάω.